Plan of the Decades 2026. Ένα από τα καλύτερα hip hop battles που έχουμε δει φέτος, διεξήχθη στη Θεσσαλονίκη. Είδαμε πάνω από 150 χορευτές από την Ελλάδα αλλά και το εξωτερικό να παίρνουν μέρος στα battles. Ανάμεσα από τους 150 χορευτές που πήραν μέρος ήταν και ο φίλος μου ο Ανδρέας, ο οποίος για πρώτη φορά συμμετείχε σε διαγωνισμό battle. Εδώ βλέπουμε εμένα, ο οποίος για ακόμα μια φορά πατάω στα φύλλα, all time classic. Μαζί μας ήταν η Κλεονικάρα, προφανώς, η οποία έχει μετακομίσει στην Αθήνα και προπονείται εκεί. Εδώ βλέπουμε τον περσινό νικητή. Το επίπεδο του διαγωνισμού για ακόμα μια φορά ήταν εξαιρετικό και οι δικοί μας χορευτές αλλά και τα παιδιά που ήρθαν από το εξωτερικό έδωσαν τρομερή προσπάθεια και τρομερό πάθος και υδρότα. Και ευχόμαστε στα παιδιά που βρίσκονται πίσω από τη διοργάνωση του Plan of the Decades να συνεχίσουν τα συγκεκριμένα battles και για τα επόμενα χρόνια.